Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού. Η σημερινή εκπομπή έχει τον τίτλο «Κρητικό DNA σε υψόμετρο 5.000 μέτρα στην Ινδία, το μυστικό της λίμνης των σκελετών και πώς βρέθηκαν εκεί τα λείψανα των μινοητών παύλα κρητικών». Είναι μια απίστευτη περίπτωση μυστηρίου η οποία έχει συγκλονίσει τον επιστημονικό κόσμο, όσο και αν κάποιοι στην Ελλάδα δυστυχώς δεν το έχουν πάρει γραμμή. Οι έρευνες συνεχίζονται μέχρι και σήμερα και είναι άκρως αποκαλυπτικές. Την προηγούμενη εβδομάδα μέσα από αυτό το κανάλι, την θετική ντοπαμίνη, αποκαλύψαμε ότι τα λείψανα που βρέθηκαν εκεί ψηλά στην Ινδία ανήκουν όντως σε κατοίκους της Κρήτης και φυσικά οι επιστήμονες απορούν πώς είναι δυνατόν να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Χθες κάναμε επίσης μια ακόμα αποκάλυψη μέσα από το κανάλι αυτό, ότι βρέθηκε μια άθικτη προτομή του Μεγάλου Αλεξάνδρου στο σημερινό Düzce της Τουρκίας, την οποία μέχρι στιγμής ακόμα την παρακολουθούν πάρα πολλά άτομα από το κανάλι και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για αυτή την εξέλιξη. Λοιπόν, η σημερινή δημοσκόπηση του καναλιού είναι, θα έλεγα, πάρα πολύ θετική, όπως και το κανάλι, και αρχαία ελληνική. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σου αρχαίοι Έλληνες? Πρώτη επιλογή, οι Κρήτες Μινοίτες. Η δεύτερη επιλογή, οι Μικηναίοι. Τρίτη επιλογή, οι Μυρμηδόνες. Η τέταρτη επιλογή, οι Θράκες. Όπως ήδη παρατηρώ από τους ψήφους της εν λόγω δημοσκόπησης, 30% ψηφίζει Κρήτη, 11% Μικηναίοι, 37% Μυρμηδόνες και ένα 20-22% ψηφίζει Θράκη. Βέβαια τα ποσοστά αυτά ξέρω πάρα πολύ καλά ότι θα έχουν αλλάξει μέχρι το πέρας της εκπομπής. Εύχομαι όσοι θα μπείτε να ψηφίσετε φυσικά και θα ανακοινώσουμε το αποτέλεσμα στο τέλος της σημερινής εκπομπής. Λοιπόν, θα ήθελα να πω επίσης μια καλησπέρα σε όλα τα παιδιά τα οποία θα συμμετέχουν στην ζωντανή συζήτηση στο live chat. Εύχομαι να περάσετε καλά και όμορφα και φυσικά, όπως πάντα, να θυμόσαστε, είμαστε καλοπροαίρετοι, κάνουμε διάλογο και δεν τα βάζουμε με τον συνομιλητή μας. Το σημερινό βίντεο είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ δυνατό, εύχομαι, θα είναι μεγάλο, εύχομαι να αντέξετε, να το παρακολουθήσετε μέχρι τέλος, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει, θα σας συναρπάσει και φυσικά είναι ένα βίντεο το οποίο θα είναι αρκετά μεγάλο, θα είναι ζωντανό, σχεδόν όλες οι εκπομπές που κάνω είναι ζωντανές. Αυτό σημαίνει ότι αναγκαστικά θα έχει και κάποιες διακοπές, κάποια τα ξέρετε αυτά. Είναι λογικά και επόμενα, διότι δεν μπορώ να επεξεργαστώ το υλικό. Μου αρέσει να είμαι απλός, προσιτός, όπως ακριβώς έβγαινα εδώ και 3 χρόνια στο κανάλι και έτσι ακριβώς θα συνεχίσω να βγαίνω και στη συνέχεια, διότι μου αρέσει να είμαι φυσικός και είναι κάτι που ο κόσμος το έχει αγαπήσει στο κανάλι αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τους αρχαίους κρητικούς. Αυτοί οι κρητικοί, αυτοί οι Μινοίτες, από που και εγώ έχω γονίδια, με συναρπάσουν κάθε φορά. Αυτό που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι διέθεταν μία απίστευτη άνεση, δεν ξέρω από πού, και κάντε εγγραφή στο κανάλι γιατί θα κάνουμε στις επόμενες εκπομπές για το πώς έφτασαν στη Γερμανία πριν από 3.300 χρόνια οι Κρήτες. Άλλη μια απίστευτη ανακάλυψη, δεν μπορούμε να τους προλάβουμε. Εμένα αυτό με συναρπάσει στους Μινοίτες, δεν μπορούμε να τους προλάβουμε. Διέθεταν μία απίστευτη άνεση να διασχίζουν τεράστιες αποστάσεις με τα πλοία τους. Τεράστιες αποστάσεις. Και όσο κι αν κάποιοι έλεγαν ότι δεν μπορούσαν να το κάνουν αυτό οι κριτικοί, δεν ήταν εφικτό, σύγχρονοι Έλληνες ερευνητές κριτικοί, μεταξύ των οποίων και ο κύριος Μινάς Τσικριτζής, βρήκαν ότι οι κριτικοί είχαν τεράστια ναυπηγεία στην Κρήτη, όπου έφτιαχναν πολύ μεγάλα πλοία και με αυτά τα πλοία, τα οποία κάποιοι εικάζουν ότι μπορούσαν να διασχίσουν ωκεανούς, έφτασαν μέχρι
πολύ πιθανόν και την Αμερική, αλλά και την Ινδία, σε μέρη που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι τα λείψανα που βρέθηκαν στη λίμνη των σκελετών μάλλον είναι από κριτικούς οι οποίοι είχαν ταξιδέψει πρώτα με πλοίο και έφτασαν στην Ινδία. Αυτή είναι μία από τις σκέψεις μόνο που έχω κάνει μέχρι στιγμής σχετικά με αυτό το έβριμα. Σήμερα θα είναι μια πολύ μεγάλη εκπομπή, θα πρέπει να δείξετε πάρα πολύ υπομονή και κουράγιο, γιατί αυτά που θα σας διαβάσω πιστεύω ότι θα σας αφήσουν φυσικά όπως πάντα άφωνους, διότι είναι πληροφορίες που δεν τις βρίσκεις εύκολα στο ελληνικό διαδίκτυο, δυστυχώς. Πάμε λιγάκι να ξεκινήσουμε με τον αλφα τόμο της Ογγιγίας του Αθανασίου Σταγυρίτη, ο οποίος κάνει μια πίστευτη διήγηση και μας λέει: επί βασιλείας Κασάνδρου, περίπου το 300 π.Χ., διαδόχου του Μεγάλου Αλεξάνδρου στη Μακεδονία, εστάλει ο Ευήμερος ως πρέσβης στην Ανατολή, ναυάγησε στον Αραβικό ωκεανό και εξέπεσε στην μεγαλύτερη νήσο αυτού, την ονομαζόμενη Ιερά Νήσο ή Πανχαία. Γάμα Χ, Πανχαία. Εκεί υπήρχε υψηλός λόφος και στην κορυφή του ιερών του Διός Τριφυλίου, όπου ετιμώντο ο ουρανός, ο χρόνος και ο Δίας. Δεν ξέρω αν αυτά τα ονόματα των θεών, παιδιά, ουρανός, χρόνος, Δίας, είχαν μεταγραφεί εις την ελληνική από τους ταξιδιώτες εκείνης της εποχής, διότι ίσως να μιλάμε για ναούς άλλων λαών, οι οποίοι απλά μεταφράστηκαν έτσι στα ελληνικά. Κρατάω μια πισινή. Συνεχίζω όμως, δείτε γι' αυτό. Σε μια στήλη χρυσή ήταν γραμμένο το γενεαλογικό δένδρο του ουρανού, όπου είχαν θέσει και οι κουρίτες ως ιοί του Διός και της Ήρας. Εδώ τα πράγματα γίνονται πιο παράξενα, πιο περίπλοκα. Οι δε Πανχαίοι τον επληροφόρησαν πως μετήκησαν στην ίσον αυτήν εκ Κρήτης, άρα κατόπιν εντολής του Διός, άρα τι, ο Δίας ήταν παράξενο, ο οποίος τους παρήγγειλε να έχουν κοινωνία εμπορική με τους Κρήτες, τους προγόνους τους. Εδώ λοιπόν φαίνεται ο Δίας να δίνει άμεσα εντολές. Πώς είναι δυνατόν ένας θεός να δίνει άμεσα εντολές αν δεν είχε κάποια υπόσταση, φυσική υπόσταση? Μου προκαλεί πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η αφήγηση μέχρι στιγμής. Ο Διόδωρος ο Σικελιώτης αλλά και ο Αθανάσιος Σταγυρίτης γράφουν πως οι κάτοικοι της Ιεράς Νήσου εκαλούν το Πανχαίοι και η ιερατική τάξη της Πανχαίας κατήγεται από την Κρήτη. Οδηγηθήσα στην Ιερά Νήσο υπό του Διός. Πάλι αναφορά ότι ο Δίας ήταν ένα υπαρκτό πρόσωπο. Θεός, έτσι. Εκτός των Κρητών, στην ίσο αυτή κατοικούσαν και άλλοι λαοί όπως Ινδοί, Οκεανίτες, Σκύθες. Όμως η γλώσσα τους ήταν η κριτική και διατηρούσαν σεβασμό και αγάπη προς τους προγόνους τους Κρήτες, μεταδίδοντας αυτή τη φήμη από γενιά σε γενιά. Σύμφωνα με τον Διόδωρο, η Πανχαία ευρίσκεται απέναντι από τις εσχατιές της Αραβικής Χερσονήσου. Άρα πού? Απέναντι από τις εσχατιές της Αραβικής Χερσονήσου και στο τέρμα του Αραβικού ωκεανού είναι το κάτω άκρον της Ινδικής Χερσονήσου, υπό του οποίου κοίται η μεγαλύτερη νήσος αυτής της θάλασσας, και αυτή η νήσος είναι η νήσος η οποία σήμερα ονομάζεται Σρι Λάνκα. Έτσι λοιπόν κατέληξαν κάποιοι Έλληνες αρθογράφοι να υποψιαστούν ότι υπήρχε κριτική παρουσία στη Σρι Λάνκα, η οποία είναι πάρα πολύ κοντά με τα ευρήματα τα οποία έγιναν στα Ιμαλάια, γιατί η Σρι Λάνκα είναι κάτω ακριβώς από την Ινδία. Άρα, διορθώνοντας το προηγούμενο μου βίντεο, όπου είχα διαβάσει σε ένα ελληνικό άρθρο ότι οι Μινωίτες πήγαν από το 1900 π.Χ. μέχρι και το 1500 π.Χ. στην Ινδία, το διορθώνουμε και βάζουμε ως
πολύ πιθανό ενδεχόμενο, αν και ποτέ δεν ξέρεις, το 300 π.Χ. Ότι δηλαδή τα λείψανα που έχουν βρεθεί στην λίμνη, ακριβώς στη λίμνη στην Ινδία, είναι περίπου 2.300 ετών ή 2.200 ετών. Εκτός και αν κάνω λάθος. Θα μου το πείτε εσείς αυτό. Επαναλαμβάνω, η εκπομπή θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχω να σας μεταφέρω πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με αυτό το μυστήριο της λίμνης, το οποίο, πιστέψτε με, όπως σας είπα και στην αρχή, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ήθελα να κάνω αυτή την έναρξη με την αφήγηση του Αθανάσιου Σταγυρίτη για την Ωγυγία, για να καταλάβετε ότι υπήρχε ανέκαθεν ελληνική παρουσία σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης και απλά χάθηκαν τα ίχνη τους. Δυστυχώς, και επαναλαμβάνω, οι Μινωίτες μου εξάπτουν τη φαντασία, διότι είχαν μια απίστευτη άνεση να γυρίζουν τις θάλασσες. Γνήσια παιδιά του Ποσειδώνα μπορώ να τους θεωρήσω. Λοιπόν, μέρος δεύτερο της σημερινής εκπομπής, μπαίνουμε στο μυστήριο της λίμνης των σκελετών στην Ινδία, όπου οι επιστήμονες δεν μπορούν να καταλάβουν τι ακριβώς έχει συμβεί και πώς βρέθηκαν εκεί αυτοί οι άνθρωποι. Ψηλά λοιπόν στα Ινδικά Ιμαλάια, μια απομακρυσμένη λίμνη φωλιασμένη σε μια χιονισμένη κοιλάδα είναι διάσπαρτη με εκατοντάδες ανθρώπινους σκελετούς. Η λίμνη Ρούπκαντ, που σας ανέφερα την προηγούμενη εβδομάδα, βρίσκεται 5.029 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, στον πυθμένα μιας απότομης πλαγιάς στο Τρισούλ, ένα από τα ψηλότερα βουνά της Ινδίας, στην πολιτεία Ουταρακάντ. Τα υπολείμματα είναι σκορπισμένα γύρω και κάτω από τον πάγο στη λίμνη των σκελετών, που ανακαλύφθηκε από έναν Βρετανό δασοφύλακα που περιπολούσε το 1942 στην περιοχή. Ανάλογα με την εποχή και τις καιρικές συνθήκες, η λίμνη, η οποία παραμένει παγωμένη το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου, συνεχώς επεκτείνεται και συρρυκνώνεται. Μόνο όταν λιώνει το χιόνι είναι ορατή η σκελετή, μερικές φορές με σάρκα προσκολλημένη στο σώμα και καλά διατηρημένη. Ακούστε. Μέχρι σήμερα έχουν βρεθεί τα σκελετικά υπολείμματα περίπου 600 μέχρι 800 ανθρώπων. Για περισσότερο από μισό αιώνα, ανθρωπολόγοι και επιστήμονες έχουν μελετήσει τα λείψανα και έχουν προβληματιστεί για μια σειρά από ερωτήματα. Όσοι από εσάς έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο, ακούστε αυτά τα ερωτήματα και αν πιστεύετε ότι έχετε κάποια απάντηση σε όλα αυτά, θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να μου την γράψετε κάτω στα σχόλια, είτε τώρα που βλέπετε την εκπομπή, είτε όταν θα την έχετε ολοκληρώσει. Συγκεκριμένα, ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι? Πότε πέθαναν? Πώς πέθαναν? Από πού προέρχονταν? Γιατί έκαναν αυτό το μακρινό ταξίδι? Ποιος ήταν ο τελικός τους προορισμός? Πού πήγαιναν? Έψαχναν κάτι συγκεκριμένο εκεί πάνω? Αν ναι, τι? Ανοίξτε το χάρτη, πατήστε την τοποθεσία την οποία σας ανέφερα προηγουμένως και προσπαθήστε να βγάλετε άκρη τι μπορεί να γύρευαν εκεί πέρα Μινωίτες, παύλα Κρητικοί, περίπου πριν από 1000 μέχρι 2000 χρόνια πριν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει μια παλιά θεωρία. Μια παλιά θεωρία συνδέει τα λείψανα με έναν Ινδό βασιλιά, τη σύζυγό του και τους συνοδούς τους, οι οποίοι χάθηκαν όλοι σε μια χιονοθύελα πριν από περίπου 870 χρόνια. Μια άλλη θεωρία προτείνει ότι μερικά από τα λείψανα είναι Ινδών στρατιωτών, οι οποίοι προσπάθησαν να εισβάλλουν στο Θιβέτ το 1841 και εκδιώχτηκαν. Θυμίζουμε ότι το Θιβέτ σήμερα είναι υπό κινέζικη
κατοχή. Στη συνέχεια, περισσότεροι από 70 από αυτούς αναγκάστηκαν να βρουν το δρόμο για το σπίτι τους πάνω από τα Ιμαλάια και πέθαναν στον δρόμο. Αυτή είναι η δεύτερη θεωρία η οποία υπήρχε μέχρι στιγμής στους κόλπους της επιστήμης. Πάμε τώρα να δούμε και μια τρίτη θεωρία. Μια τρίτη θεωρία υποθέτει ότι το μέρος είναι ένα νεκροταφείο όπου θάβονταν τα θύματα μιας επιδημίας. Δεν μου πολύ αρέσει αυτή η θεωρία. Όμως, σε χωριά της περιοχής υπάρχει ένα δημοφιλές δημοτικό τραγούδι που μιλάει για το πώς η θεά Νάντα Ντέβι δημιούργησε μια χαλαζόπτωση. Αυτήν τη λέξη την συγκρατούμε γιατί την ανέφερα και στο προηγούμενο βίντεο και θα την αναλύσουμε και σήμερα. Η θεά λοιπόν Νάντα Ντέβι δημιούργησε μια χαλαζόπτωση σκληρή σαν το σίδερο, σε εισαγωγικά, που σκότωσε ανθρώπους που περνούσαν από τη λίμνη. Το δεύτερο πιο ψηλό βουνό της Ινδίας, η Νάντα Ντέβι, τιμάται ως θεά. Τώρα, προηγούμενες μελέτες σκελετών είχαν βρει ότι οι περισσότεροι από τους ανθρώπους που πέθαναν, συγκρατήστε και αυτήν την πληροφορία, διότι σχετίζεται άμεσα με την ανάλυση την οποία κάνω σήμερα, οι περισσότεροι από τους ανθρώπους που πέθαναν ήταν ψηλοί, περισσότερο από το μέσο ανάστημα, σε εισαγωγικά, αναφέρουν οι επιστήμονες. Οι περισσότεροι από αυτούς ήταν ενήλικες ηλικίας μεταξύ 35 και 40 ετών. Δεν υπήρχαν μωρά, δεν υπήρχαν παιδιά. Μερικές ήταν ηλικιωμένες γυναίκες. Άλλο παράξενο σημείο. Όλοι ήταν αρκετά καλά στην υγεία τους. Οπότε πώς εξηγεί το θάνατος? Με συγχωρείτε. Επίσης, είμαι χάλια. Επίσης, θεωρήθηκε ότι οι σκελετοί ήταν μίας και μόνο ομάδας ανθρώπων οι οποίοι πέθαναν ταυτόχρονα σε ένα και μόνο καταστροφικό συμβάν στη διάρκεια περίπου του 9ου μετά Χριστόν αιώνα. Συνεχίζω. Η τελευταία πενταετής μελέτη, και εδώ ερχόμαστε τώρα στο ωραίο της ημέρας, στην οποία συμμετείχαν 28 συνσυγγραφείς από 16 ιδρύματα με έδρα Ινδία, ΗΠΑ και Γερμανία, διαπίστωσε ότι όλες αυτές οι υποθέσεις για τους νεκρούς μπορεί να μην είναι αληθινές. Οι επιστήμονες ανέλυσαν γενετικά και χρονολόγησαν με άνθρακα τα υπολείμματα 38 πτωμάτων συμπεριλαμβανομένων 15 γυναικών που βρέθηκαν στη λίμνη. Μερικά από αυτά χρονολογούνται πριν από περίπου 1200 χρόνια. Να βάλω μια εντελεία. Μερικά από αυτά χρονολογούνται πριν από περίπου 1200 χρόνια. Πρώτον, δεν έχουν αναλυθεί όλα τα οστά. Δεύτερον, όταν θα έχουν αναλυθεί όλα τα οστά, μήπως θα προκύψουν ημερομηνίες προγενέστερες οι οποίες θα μας φτάσουν ακόμα πιο πίσω χρονολογικά? Κι αν ναι, πόσο πιο πίσω θα πάει τελικά ο χρόνος? Λοιπόν, διαπίστωσαν ότι οι νεκροί ήταν γενετικά διαφορετικοί και ότι οι θάνατοι μεταξύ τους χωρίζονταν χρονικά έως και 1000 χρόνια. Αυτό, εισαγωγικά δήλωση, ανατρέπει οποιασδήποτε εξηγήσεις που αφορούσαν ένα μόνο καταστροφικό γεγονός που οδήγησε στο θάνατο τους, εξηγεί η Εαντάουαν Χάρνεϊ, η κυριότερη συγγραφέας της μελέτης και διδακτορική φοιτήτρια στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρτ. Δεν μιλάμε δηλαδή για κάποια γυναίκα η οποία είναι ό,τι να είναι. Δήλωση. Δεν είναι ακόμα σαφές
τι συνέβη στην λίμνη Ρούπκαντ, αλλά μπορούμε τώρα να είμαστε σίγουροι ότι οι θάνατοι αυτών των ατόμων δεν μπορούν να εξηγηθούν με ένα και μόνο καταστροφικό γεγονός. Κάτι που σημαίνει πως οι άνθρωποι αυτοί πέθαιναν αναδιαστήματα. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Πέθαιναν αναδιαστήματα. Άρα μπορούμε να εικάσουμε ότι ενδεχομένως αυτοί οι άνθρωποι είχαν εκεί μόνιμη κατοικία. Συγκλονιστικό, αποκαλυπτικότατο. Ότι αυτοί οι κάτοικοι είχαν μεταναστεύσει από την Κρήτη και πιθανόν και από την κεντρική Ελλάδα. Θυμηθείτε το κανάλι Ναυσίνος, Μηνύες, Μινωίτες, κεντρική Ελλάδα, Κρήτη, να φύγαν, να μετήκησαν στην Ινδία και να έμειναν εκεί και απλά σε κάποια άτυχη χρονική στιγμή, δυστυχώς, να πέθαναν ή να σκοτώθηκαν. Το συγκλονιστικό είναι όμως ότι μάλλον ζούσαν εκεί. Πόσα χρόνια? Θα τα απαντήσουμε όλα σε λιγάκι. Να πιω λίγο νερό. Έσκασα για νερό. Λοιπόν, ερχόμαστε στο πιο συναρπαστικό κομμάτι της απόψινής εκπομπής. Το πιο ενδιαφέρον λοιπόν της μελέτης είναι ότι η γενετική μελέτη βρήκε ότι οι νεκροί αποτελούσαν διαφορετικούς ανθρώπους. Μία ομάδα ανθρώπων είχε γενετική παρόμοια με τους σημερινούς ανθρώπους που ζουν στη Νότια Ασία. Ενώ η άλλη ομάδα που βρέθηκε ήταν στενά συγγενική, όπως το διαβάζω, αυτό αποκάλυψε η μελέτη. Αυτές τις λέξεις χρησιμοποίησαν. Αν τυχόν με δουν τίποτα αρχαιολόγοι, μη μου πούν τα βγάζεις όλα από το μυαλό σου θετικέ. Στενά συγγενική με ανθρώπους που ζουν στη σημερινή Ευρώπη, ιδιαίτερα, το τονίζουν, όσοι ζουν στο ελληνικό νησί της Κρήτης, αλλά και την κεντρική Ελλάδα αναφέρουν άλλες ιστοσελίδες. Θυμηθείτε αυτό που έλεγα πριν από λίγο, Μηνύες και Μινωίτες, κάποιοι εικάζουν πως έχουν κοινή καταγωγή. Επίσης, οι άνθρωποι που ήταν από την Νότια Ασία δεν φαίνεται να προέρχονται από τον ίδιο πληθυσμό. Δηλαδή και οι Ασιάτες διέφεραν μεταξύ τους. Εντυπωσιακό. Πάμε παρακάτω. Μερικοί από αυτούς έχουν καταγωγή από τα βόρεια της υποεπήρου και μερικοί από τα νότια, είπε η Χαρνέη. Άρα αυτές οι διαφορετικές ομάδες ανθρώπων ταξίδεψαν στη λίμνη σε μικρές παρτίδες σε μία περίοδο μερικών εκατοντάδων ετών, ή μήπως κατοικούσαν εκεί μόνιμα και συζούσαν τέλεια μεταξύ τους. Διότι δεν έχει βρεθεί κάποιο στοιχείο που να δείχνει ότι πολέμησαν μεταξύ τους και αλληλοφαγώθηκαν. Όχι. Θα δούμε σε λίγο τι παίχτηκε. Και αναρωτιέται η Χαρνέη, κάποιοι από αυτούς μήπως πέθαναν κατά τη διάρκεια ενός και μόνο γεγονότος? Δεν βρέθηκαν όπλα ή εμπορικά αγαθά στην τοποθεσία. Η λίμνη δεν βρίσκεται σε εμπορικό δρόμο. Άνω τελεία. Αυτό που έλεγα μόλις τώρα. Μιλάμε λοιπόν για 3 υποομάδες. Κρήτες, κάτοικοι της σημερινής Βόρειας Ινδίας και της Νότιας, μεταξύ τους συζούν μάλλον, δεν βρέθηκαν όπλα, δεν βρέθηκαν διάφορα εμπορικά αγαθά, να πεις ότι αλληλοφαγώθηκαν για αυτά στην τοποθεσία, και η λίμνη δεν βρίσκεται καν σε εμπορικό δρόμο. Τι στο καλό μπορεί να συνέβη? Πώς λοιπόν μπορεί αυτοί όλοι οι άνθρωποι να πέθαναν? Από τι πέθαναν? Πώς πέθαναν? Θα το δούμε σε λιγάκι. Γενετικές μελέτες δεν βρήκαν στοιχεία για την παρουσία αρχαίου βακτηριακού παθογόνου που θα μπορούσε να εξηγήσει ότι κάποια ασθένεια ήταν η αιτία των θανάτων αυτών των ανθρώπων. Οπότε αυτό φεύγει μάνι από το μενού.
μπορούμε να το αποκλείσουμε ότι κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, ένα προσκύνημα που περνά δίπλα από τη λίμνη θα μπορούσε να εξηγήσει γιατί οι άνθρωποι ταξίδευαν στην περιοχή. Υπάρχει ένα προσκύνημα. Οι μελέτες αποκαλύπτουν ότι αξιόπιστες μαρτυρίες προσκυνήματος στην περιοχή δεν εμφανίζονται μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα. Αλλά οι επιγραφές σε τοπικούς ναούς χρονολογούνται μεταξύ του 8ου και του 10ου αιώνα, υποδηλώνοντας πιθανές προγενέστερες προελεύσεις. Τώρα εδώ τι γίνεται? Από τη μία δεν υπάρχουν μαρτυρίες προσκυνήματος μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα. Μπας και αυτοί οι άνθρωποι έφυγαν από την Κρήτη και πήγαν εκεί για προσκύνημα. Υπήρχε τέτοια παράδοση? Εντυπωσιακό αυτό, έτσι. Αν το σκεφτεί κάποιος, εντυπωσιακό να το συνδέσουν με κάτι τέτοιο. Ιερά βουνά, ξέρετε, έτσι. Γεννήσεις θεών, ιερά βουνά, Ινδοί, Κρήτες έχουν παρόμοια στοιχεία θρησκείας. Και αυτό φάνηκε πριν από λίγο που σας διηγήθηκα για το δεύτερο πιο ψηλό βουνό της Ινδίας, που οι Ινδοί, νομίζω αν δεν απατώμε, το έχουν ονομάσει Νάντα Ντέβι, το έχουν ως θεότητα. Θυμηθείτε και τη δική μας την Δείκτη, εντάξει, και το Άντρο στην Κρήτη, κάτι παρόμοιο. Μήπως λοιπόν υπήρχε όντως πάρα πολύ στενή σύνδεση ανάμεσα στην Ινδία και την αρχαία Κρήτη? Μήπως μία μερίδα των σημερινών κατοίκων της Ινδίας έχει άμεση συγγένεια, καταγωγή από την Κρήτη μας και οι άνθρωποι απλά δεν το ξέρουν? Γνώμη μου, ναι, όλα είναι πιθανά. Συνεχίζω. Έτσι, οι επιστήμονες πιστεύουν ότι ορισμένα από τα πτώματα που βρέθηκαν στο σημείο πέθαναν εξαιτίας, ακούστε, το ανέφερα και στην προηγούμενη εκπομπή, σήμερα θα γίνει πιο μεγάλη ανάλυση του θέματος, πέθαναν εξαιτίας ενός μαζικού θανάτου κατά τη διάρκεια μιας εκδήλωσης προσκυνήματος. Πώς όμως οι άνθρωποι από την Ανατολική Μεσόγειο έφτασαν σε μια απομακρυσμένη λίμνη σε υψόμετρο 5.029 μέτρα σε ένα από τα πιο ψηλά βουνά της Ινδίας? Όντως λοιπόν μήπως κατοικούσαν εκεί αυτοί οι άνθρωποι και είχαν παρεδώσει με τους τοπικούς πληθυσμούς? Εντυπωσιακό. Φαίνεται απίθανο ότι οι άνθρωποι από την Ευρώπη θα είχαν ταξιδέψει σε όλη τη διαδρομή μέχρι το Ρούπκαντ, έτσι λέγεται, για να συμμετάσχουν σε ένα Ινδουιστικό προσκύνημα. Στους σημερινούς αναλυτές του Χάρβαρντ τους φαίνεται απίστευτο. Τι δουλειά έχουν να βρεθούν κριτικοί στην Ινδία? Όμως, αυτό είναι κάτι που θα ήθελα να το θίξω σε άλλα επεισόδια, σε επεισόδια που θα είχαν σχέση με τον χριστιανισμό, αλλά θα το πω και εδώ. Οι κριτικοί, οι οποίοι σήμερα είναι από τους πιο φανατικούς χριστιανούς, δέχτηκαν το πιο φανατικό σπαθί από όλους τους γηγενείς ελληνικούς πληθυσμούς και κατασφάχτηκαν και καταλελατήθηκαν οι περιουσίες τους και κατατρέχτηκαν και έγιναν με το ζόρι και με τη βία οι τελευταίοι από τους Έλληνες χριστιανοί. Μόνο οι Μανιάτες ξεπερνούσαν τους Ινδούς, τους Κρήτες, αγαπητοί μου φίλοι. Μόνο οι Μανιάτες έγιναν οι τελευταίοι των τελευταίων χριστιανοί. Πριν από αυτούς ήταν οι Κρήτες. Δεν ήθελαν με τίποτα. Οπότε, αν δεν ήθελαν με τίποτα να γίνουν χριστιανοί και άρχισαν να γίνονται προς τον 9ο, 10ο, 11ο, 12ο αιώνα, τι μας κάνει να πιστεύουμε ότι όντως δεν υπήρχε κάποια συνλατρεία θεών
από Έλληνες Μινωίτες και Ινδούς στην Ινδία. Τίποτα δεν είναι παράξενο. Στους Αμερικανούς σήμερα αυτό φαντάζει απίστευτο, απίθανο. Δεν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο, λένε. Μην είστε τόσο σίγουροι, μην υποτιμάτε ποτέ τους αρχαίους Έλληνες. Πριν λίγους μήνες κάναμε ένα βίντεο ότι βρέθηκαν αγαλματίδια του Βούδα στην Αίγυπτο. Του Βούδα. Άρα μήπως όντως υπήρχε συνλατρεία ανάμεσα σε Έλληνες, Αιγύπτιους και Ινδούς, αλλά κάποιοι προσπαθούν όλα αυτά τα ευρήματα να τα, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, downplay, να τα παίξουν προς τα κάτω προκειμένου ο κόσμος να πιστεύει ότι οι ελληνικοί πληθυσμοί έγιναν με τη θέλησή τους χριστιανοί. Μήπως λοιπόν μιλάμε για ένα τεράστιο δίκτυο συνλατρείας, το οποίο υπήρχε εκείνη την εποχή και κράτησε ένα σωρό γενιές. Λοιπόν, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μερικοί επιστήμονες αναρωτιούνται μήπως ένας, προσέξτε, πονηροί, γενετικά απομονωμένος πληθυσμός ανθρώπων από τη μακρινή Ανατολική Μεσόγειο ζούσε στην περιοχή αυτή για πολλές γενιές. Οι πονηροί τώρα, οι Αμερικάνοι, σου λέει, από τη στιγμή που δεν είναι δυνατόν να πήγανε κριτική τόσο μακριά, μάλλον θα είχαν ξεχαστεί και θα κατοικούσαν εκεί πέρα επί πόσους αιώνες. Ξεχασμένοι. Όταν δηλαδή είχαν γίνει οι πρώτες μεταναστεύσεις και καλά Ινδοευρωπαίων, που εγώ αυτόν τον όρο τον συχαίνομαι και τον αποκρούω, ας πούμε ότι όταν είχαν γίνει οι πρώτες μεταναστεύσεις από τις στέπες στην Ευρώπη, ότι αυτοί οι πληθυσμοί αφέθηκαν πίσω. Ωραία. Πότε? Αφού ξέρουμε ότι οι Μινωίτες κατοικούσαν στο νησί αυτό τουλάχιστον από το 3000 π.Χ. Τουλάχιστον. Πότε λοιπόν αυτοί οι πληθυσμοί ξεχάστηκαν στην λίμνη, στα 5.000 μέτρα στην Ινδία, στη λίμνη των σκελετών? Πότε? Ποια εποχή? Το 5.000 π.Χ. Το 4? Δεν έχει λογική αυτή η εξήγηση που έχουν προτείνει δυστυχώς κάποιοι επιστήμονες. Ακόμα και εγώ σκέφτομαι πιο λογικά από αυτούς. Και συνεχίζουμε. Για πόσες γενιές μιλάμε? Αν ζούσαν κάπου εκεί κοντά επί εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια, όπως λένε οι επιστήμονες, ξεχασμένοι από το Θεό, τότε μιλάμε για μακραίωνη ελληνική παρουσία στην Ινδία, πολύ αρχαιότερη από αυτή που πιστεύαμε. Να το ξαναπώ? Θα το ξαναπώ. Ευχαρίστως. Γιατί τέτοια σημεία μου αρέσει πάρα πολύ να τα τονίζω. Αν μιλάμε για ξεχασμένους ελληνικούς μινωικούς πληθυσμούς που κατοικούσαν εκεί και ξέμειναν εκεί και δεν είχαν μεταναστεύσει στη Δύση, μιλάμε για εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια πριν, τότε μιλάμε για μακραίωνη ελληνική παρουσία στην Ινδία, πολύ αρχαιότερη από αυτή που μας έχουν πει, διδάξει, και δεν πρόκειται αυτό που σας λέω τώρα να το γράψουν ποτέ σε κανένα ελληνικό βιβλίο που εκδίδεται για να πηγαίνουν τα δικά μας τα παιδιά στο σχολείο και να γίνονται στουρνάρια. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να δεχτεί κανένας ακαδημαϊκός να το γράψει. Εμείς όμως στο κανάλι αυτό γράφουμε ξανά την ιστορία. Και την έχω γράψει πάρα πολλές φορές την ιστορία, ξανά και ξανά, και σίγουρα οι ακαδημαϊκοί κάθε φορά που με βλέπουν σκέφτονται πως ένα από τα βιβλία που έχουν γράψει πρέπει να σκιστεί. Έτσι είναι, τι να κάνουμε. Πρέπει να σκιστεί. Γιατί αυτά που βγαίνουν στη φόρα από το κανάλι αυτό, λίγοι άνθρωποι στην Ελλάδα, όπως π.χ. ο Ναυσίνος, τολμούν να τα πούν.
Ενώ οι επιστήμονες τι λένε? Ακόμα αναζητούμε απαντήσεις, λέει η Χάρνεϊ. Το βλέπετε? Λοιπόν, σας είχα υποσχεθεί ότι θα κάνουμε μία εις βάθος ανάλυση του πώς πέθαναν τελικά αυτοί οι άνθρωποι. Μία αποστολή του 2004 στη Λίμνη αποκάλυψε ένα νέο και απροσδόκητο σενάριο που θα μπορούσε να οδηγήσει στο θάνατο πάνω από 200 ανθρώπους. Προσέξτε όμως, συνολικά βρέθηκαν 600 ως 800 σκελετοί. Πάλι δηλαδή δεν εξηγούνται ολονών οι θάνατοι. Κάτι έγινε. Ανθρωποθυσία έγινε. Τι έγινε? Κάτι έγινε. Πάμε όμως να δούμε τι λένε για μερικούς από τους νεκρούς που βρήκαν. Τι βρήκαν? Ο επιπολασμός των τραυματισμών στο κεφάλι και στους ώμους οδήγησε τους ειδικούς να αναρωτηθούν αν ο θάνατός τους ήταν αποτέλεσμα ξαφνικού και βίαιου θανάτου από ψηλά. Λαμβάνοντας υπόψη τα σκελετικά στοιχεία και το κρύο περιβάλλον, προτείνεται ότι οι τραυματισμοί οφείλονταν σε ξαφνική και σφοδρή χαλαζόπτωση, κατά την οποία οι άνθρωποι χτυπήθηκαν με μεγάλες χαλαζόπετρες. Είχα πει στην εκπομπή την προηγούμενη μέχρι και 23 cm διάμετρο. Κάποιοι βιάστηκαν να σνομπάρουν το νούμερο αυτό, όμως κακώς έκαναν. Γιατί? Το ψάξα. Έψαξα να δω αν όντως είναι δυνατόν σε αυτή την περιοχή να υπάρχει τόσο ισχυρή και έντονη χαλαζόπτωση. Τι πιστεύετε? Είναι? Είναι. Ακούστε. Είναι δύσκολο να εκτιμηθεί, λένε οι ερευνητές, αυτό το τραυματικό σενάριο χωρίς να δεις εικόνες του περιγραφόμενου σκελετικού τραύματος. Αλλά μια γρήγορη αναζήτηση στο διαδίκτυο για χαλάζι αποκαλύπτει ότι μπορεί πράγματι να φτάσει σε μεγέθη, πόσο λέτε, 9 ιντζών που πρότειναν οι ειδικοί. Το μεγαλύτερο χαλάζι που συλλέχτηκε στις ΗΠΑ είχε διάμετρο 8 ίντζες και ζύγιζε σχεδόν 2 κιλά. 2 κιλά. Παρά ορισμένα ακραία μεγέθη χαλαζόλιθων, μόνο 3 άτομα έχουν πεθάνει στις ΗΠΑ σε 3 ξεχωριστές καταιγίδες. Βέβαια, μιλάμε για άλλη γεωλογία, για άλλο περιβάλλον στις ΗΠΑ. Εδώ πρόκειται για μια περίπτωση η οποία είναι στην Ινδία. Έτσι. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Τα ιστορικά στοιχεία, και εδώ λίγο κρατήστε αναπνοή, δείχνουν ότι η θανατηφόρα χαλαζόπτωση σημειώθηκε στις 30 Απριλίου το 1888 στις βόρειες συνοικίες της Ινδίας, σκοτώνοντας 230 ανθρώπους. Σύμφωνα με πληροφορίες, το χαλάζι ήταν τόσο μεγάλο όσο τα πορτοκάλια. Αν και σπάνια, φαίνεται ότι αυτές οι φρικτές χαλαζοθύελες με τερατώδες χαλάζι έχουν ιστορικό σχηματισμού στο οροπέδιο Ντεκάν της Ινδίας και στο Μπαγκλαντές, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Στις 31 Ιανουαρίου του 2013, μια σφοδρή χαλαζόπτωση 20 λεπτών έπληξε ξαφνικά πολλά χωριά στην πολιτεία Άντρα Πραντές στην Ινδία, σκοτώνοντας 9 ανθρώπους. Η σύντομη διάρκεια των καταιγίδων μπορεί να ευθύνεται για τα τραύματα στο κάτω μέρος του σώματος που βρέθηκαν στους σκελετούς, συνεχίζουν οι ερευνητές. Πραγματικά πρόκειται όντως, μετά από όσα σας διάβασα, για ένα πραγματικό μυστήριο, διότι έχοντας διαβάσει όλα αυτά τα οποία σας διάβασα αυτή τη στιγμή, εγώ πάλι κρατάω πισινή ότι ξέρεις κάτι, μήπως έγινε κάτι άλλο. Μήπως είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρουμε. Καλό και το χαλάζι. Hailstorm στα
στα αγγλικά. Λοιπόν, καλό και το χαλάζι. Έτσι, όταν δηλαδή πέφτει και γίνεται χαμός. Αλλά μήπως δεν είναι αυτό αρκετό για να εξηγήσει και πάλι τους νεκρούς? Και μάλιστα τι, όλους. Υπάρχει μια θεωρία πάνω σε αυτό, διότι οι άνθρωποι αυτοί ήταν στην ουσία παγιδευμένοι σε μια κοιλάδα χωρίς καταφύγιο, όπου δεν υπήρχε διαφυγή, δυστυχώς, με αποτέλεσμα αυτήν τη μυστηριώδη μάζα σκελετών. Άρα ουσιαστικά μιλάμε ένα μέρος όπου δεν μπορείς να φτιάξεις καταφύγιο, δεν μπορείς να διαφύγεις και ουσιαστικά εγκλωβίζεις εκεί, και αν τύχει να είσαι τόσο άτυχος και να πιάσει έντονο χαλάζι, την πάτησες και θα σε σκοτώσει. Είναι μία από τις θεωρίες που σκέφτηκαν οι ερευνητές. Λοιπόν, και συνεχίζω. Οι θάνατοι στη λίμνη Ρουκπαντ θα μπορούσαν πολύ πιθανόν να είναι το αποτέλεσμα μιας φρικτής χαλαζόπτωσης. Αν και είναι αρκετά σπάνιες, η ιστορία δείχνει ότι αυτές οι χαλαζοθύελες έχουν υψηλότερη εμφάνιση στη συγκεκριμένη περιοχή και είναι γνωστό ότι παράγουν χαλάζι μικρού μεγέθους σαν ογκόλιθου. Λαμβάνοντας υπόψη όλα τα στοιχεία, φαίνεται πιθανόν ότι μια πολύ σύντομη αλλά έντονη χαλαζόπτωση είχε οδηγήσει στον θάνατο περίπου 200 ατόμων το 850 μετά Χριστόν. Τι έκαναν εκεί το 850 οι κριτικοί? Λύνοντας έτσι ένα μικρό μέρος από το περίεργο μυστήριο. Τα υπόλοιπα όμως σώματα, γιατί εδώ μας λέει για 200. Δηλαδή κάθε φορά που αυτοί οι άνθρωποι τύχαινε να περνάνε από εκεί και να εγκλωβίζονται, έπιανε κάποια στιγμή έντονη χαλαζόπτωση και τους σκότωνε. Γιατί, επαναλαμβάνω, τα δείγματα από τους σκελετούς, ζητώ συγγνώμη για το βήχα, τα δείγματα από τους σκελετούς έδειξαν ότι δεν συμπίπτουν χρονολογικά οι σκελετοί. Είναι από διαφορετικές περιόδους. Άρα συμπεραίνουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι όλοι όντως δεν πέθαναν την ίδια χρονική στιγμή. Και αν δεν πέθαναν την ίδια χρονική στιγμή, τι έγινε? Πώς τελικά πέθαναν? Εσείς τι πιστεύετε? Θα περιμένω πάρα πολύ, με πολύ μεγάλη αγωνία, αν εσείς έχετε κάποια άλλα στοιχεία που να συνδυάζονται με όλα όσα σας αφηγήθηκα. Εύχομαι να σας άρεσε αυτή η αφήγηση. Εμένα προσωπικά αυτή η εκπομπή μου προκάλεσε ρίγη, διότι μαζί με εσάς, ούτε εγώ τα ξέρω φυσικά, μαζί με εσάς ανακαλύπτω κάθε φορά που κάνω μια εκπομπή το πόσο δαιμόνιοι, το πόσο Οδυσσέες ήταν οι αρχαίοι Έλληνες, πολυμήχανοι, πανέξυπνοι, ταξιδιώτες, εμπορικοί τύποι, οξύνια τεράστια, μυαλό που δούλευε με άλλες στροφές. Τροφές. Καλό, στροφές. Άνθρωποι οι οποίοι είχαν μεράκι, κοινωνίες όπου, ειδικά οι μινόητες, η γυναίκα είχε λόγο, είχε λέγειν, είχε, όπως και σήμερα ακόμα, είχε αξία, μετρούσε ο λόγος της, περνούσε ο λόγος της. Θυμηθείτε ότι μέρος των σκελετών, 15, είναι γυναίκες από αυτές που αναλύθηκαν και βρέθηκε και από αυτές ελληνικό DNA. Άλλο μυστήριο κι αυτό. Τι να πω. Εύχομαι να μπορέσουν κάποιοι άνθρωποι, δεν ξέρω αν θα μπορούσαν το βίντεο αυτό μερικοί, να το στείλουν σε ανθρώπους όπως τον Παπαμαρινόπουλο, τον Τσικριτζή, να επικοινωνήσουν κάπως μαζί μου, να μας πούν τη γνώμη τους, να μας μεταδώσουν τη γνώση τους, τι πιστεύουν ότι μπορεί να ήταν αυτό. Διότι οι ερευνητές δεν είπαν απλά ούτε Λεβάντε
ούτε Ανατολική Μεσόγειο, ούτε τίποτα. Βάλανε κάτω τον χάρτη και είπανε bam to the point, Κρήτη μάγκες. Τέλος. Με τους πληθυσμούς της σημερινής Κρήτης. Όπως ακριβώς παίρνεις DNA από σκελετό από την Ιεράπετρα πριν 3.500 χρόνια και κάνεις αλληλουχία DNA με το σημερινό και βρίσκεις ταύτιση 98%, ακριβώς το ίδιο έχει γίνει και σε αυτή την περίπτωση. Και γι' αυτό τον λόγο με βλέπετε να κάνω αυτή την εκπομπή, παρόλο που είμαι άρρωστος, είμαι χάλια, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω τον εαυτό μου όταν θέλω να κάνω μια εκπομπή τόσο σημαντική, τόσο σοβαρή, η οποία αναφέρεται στην Κρήτη. Δεν με νοιάζει ούτε ο βήχας ούτε τίποτα. Με νοιάζει μόνο το αποτέλεσμα να είναι καλό, να μην σας ενοχλεί πολύ ο βήχας και να μην περνάει πολύ στο μικρόφωνο. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω από τη σημερινή εκπομπή. Εύχομαι να σας άρεσε. Όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι, χτυπήστε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποίηση για όλα τα βίντεο που ανεβάζω, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή σε ανθρώπους που πιστεύετε ότι θα μπορέσουν να το απαντήσουν. Όσοι από εσάς τύχει να δείτε αυτήν την εκπομπή και έχετε κάποια άκρη, κάποιον γνωστό, είτε στον Παπαμαρινόπουλο, που σέβομαι πάρα πολύ τη γνώμη του, είτε στον Τσικριτζή, να την κοινοποιήσετε, να την δουν αυτοί οι άνθρωποι, να μας πούν τη γνώμη τους με κάποιο email, με κάποιο τηλέφωνο, να επικοινωνήσουν μαζί μου. Θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ να ακούσω την γνώμη τους. Αυτά από μένα, παιδιά. Κάτω στην περιγραφή, πριν κλείσω, να σας πω ότι θα βρείτε κάποια από τα καλύτερα βίντεο, τα πιο δημοφιλέστερα που έχουν γίνει μέχρι στιγμής στο κανάλι. Εναλλακτικά, φυσικά, μπορείτε να μπείτε στην αρχική του καναλιού και να βρείτε μέσω των εκεί playlist όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Αν βαριέστε, hashtag θετικός, hashtag θετική ντοπαμίνη, hashtag Γιάννης Καραγιαννίδης. Με τα τρία αυτά hashtag θα βρίσκετε όλα μα όλα τα βίντεο που ανεβάζω στο YouTube. Τι να πω άλλο, τα είπα πιστεύω όλα. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε, να σας έδωσε τροφή για σκέψη και σαν κριτικούς αλλά και σαν λοιπούς Έλληνες να σας έκανε για άλλη μια φορά υπερήφανους για τους προγόνους σας. Αυτά από μένα, εύχομαι ένα όμορφο βράδυ σε όλους, φιλιά πολλά από την Θεσσαλονίκη. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.